βγήκε η απόφαση του εισαγγελέα. Και πολύ αυτή γρήγορα. Τη στιγμή ο Στάθης Παναγιωτόπουλος, ο κύριος των Ράδιο Αρδίλα, ο εισαγγελέας του άσκησε ποινική δίωξη σε βαθμό κακουργήματος. Εδώ λοιπόν να πούμε ότι κατηγορείται για ανακοίνωση δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα που αφορούν τη σεξουαλική ζωή φυσικών προσώπων κατά εξακολούθηση με σκοπό βλάβης άλλου. Παραπέμφθηκε να απολογηθεί σε ανακριτή. Και όλα αυτά για την υπόθεση, για την ανάρτηση. Ναι, πες μας. Έτσι, για την υπόθεση ανάρτησης βίντεο και φωτογραφιών ερωτικού περιεχομένου με πρώην συντρόφους του στον πληθυντικό, στο διαδίκτυο. Οι αστυνομικοί λοιπόν της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος οδήγησαν τον παρουσιαστή στο Μέγαρο περίπου στις 1 το μεσημέρι, απέφυγαν όπως είπαμε προηγουμένως στις κάμερες, πάρα πολύ γρήγορα όπως καταλαβαίνεις ο εισαγγελέας έκανε τη δουλειά του βλέποντας όλα τα στοιχεία και έτσι κατηγορείται πλέον για το αδίκημα της ανακοίνωσης δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα όπως είπαμε που αφορούν τη σεξουαλική ζωή φυσικών προσώπων κατ' εξακολούθηση με σκοπό βλάβης άλλου σε βαθμό κακουργήματος. Και φυσικά να πούμε δεν υπάρχουν και οι κατηγορίες ακόμα που θα υπάρξουν στις επόμενες ημέρες και για τα όσα καταγγείλουν και ανήλικα κορίτσια. Βεβαίως. Ακόμα υπάρχουν και άλλα θέματα τα οποία θα μπουν στο φάκελο της συγκεκριμένης υπόθεσης. Ο φάκελος μεγαλώνει. Πάμε να ακούσουμε τι λέει ο κύριος Δημητρακόπουλος, ο γνωστός ποινικολόγος για τον Στάθη Παναγιωτόπουλο. Όλα εξαρτώνται από το πώς θα χαρακτηρίσει τις πράξεις που αποδίδονται στον συγκεκριμένο άνθρωπο, τον συγκεκριμένο παρουσιαστή, ο εισαγγελέας. Εάν με ανασχίσει ποινική δίωξη σε βαθμό κακουργήματος, η υπόθεση θα παραπευθεί σε έναν ανακριτή, όπου εκεί πέρα θα μπορέσει να πάρει προθεσμία έως το πολύ 5 μέρες ο κατηγορούμενος, προκειμένου να προετοιμάσει την απολογία του. Εάν η δίωξη, η οποία θα σκεφτεί σε βαθμό πλημελήματος, θα οδηγηθεί στο αυτόφορο τριμελές πλημελιωδικείο Θεσσαλονίκης, όπου εκεί πέρα έχει την δυνατότητα να πάρει μια αναβολή τρεις μέρες, το πολύ τρεις μέρες, προκειμένου να προετοιμάσει πάλι το ιερό δικαίωμα που λέγεται απολογία του κατηγορουμένου και μετά μπορεί το δικαστήριο σε αυτό το διάστημα που υποχρεωτικά θα του δώσει την αναβολή των τριών ημερών, μπορεί να αποφασίσει ακόμα και να κρατηθεί μέσα στις φυλακές, μέσα στα κρατητήρια, μέχρι την ημέρα που θα εμφανιστεί πάλι στο ακροατήριο. Όταν εμφανιστεί μετά το τρίμερο, μπορεί να πάρει άλλες δύο μέρες προθεσμία. Πενθήμερο, σύμφωνα με το Σύνταγμα, είναι ο χρόνος ο ανώτερος που μπορεί κάποιος να κρατηθεί. Mm-hmm. Μετά το πενθήμερο, υποχρεωτικά αφήνεται ελεύθερος, εάν δεν έχει εκδοθεί ένταλμα συλλήψεως ή καταδικαστική απόφαση στα αιτήματα της ελευθερίας. Αυτά είναι τα επόμενα βήματα τα οποία έχει να αντιμετωπίσει ο κύριος κατηγορούμενος, έτσι επαναλαμβάνω, σημαντική αν θέλετε αξία έχει εάν θα χαρακτηριστούν οι πράξεις ως πλημελήματα ή ως κακουργήματα. Ο εισαγγελέας ασκεί ποινική δίωξη. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, αν είναι αληθινά τα περιστατικά έτσι όπως διαμορφώνονται και νομίζω υπάρχει και ομολογία, το αδίκημα το οποίο αντιμετωπίζει ο συγκεκριμένος άνθρωπος στην παρούσα φάση είναι σε βαθμό πλημελήματος. Δηλαδή, ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα, όπως είναι οι ερωτικές στιγμές με μια γυναίκα, αυτό τις δημοσιοποίησε στο κοινό χωρίς την άδειά της. Αυτό για μένα είναι ένα φοβερό αδίκημα, γιατί έτσι, κυρία Μελέτη, βιάζεται ο ψυχικός κόσμος της γυναίκας. Ακροτηριάζεται. Και είναι ένα βαρύ αδίκημα και δυστυχώς μέχρι τα σήμερα αντιμετωπίζεται σε βαθμό πλημελήματος. Θα πρέπει να γίνει πιο αυστηρή η αντιμετώπιση τέτοιων περιστατικών, γιατί γυναίκες οι οποίες έχουν υψηλό το αίσθημα της εθούς, της ντροπής, δηλαδή τρέπονται ακόμα και να κυκλοφορήσουν στην παραλία. Δεν υπάρχει ειδική πρόβλεψη για αυτό το αδίκημα. Είναι οι γενικές διατάξεις που προστατεύουν τα ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα. Ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα είναι και η προσωπική ζωή του άλλου. Για να έχουμε προφυλάκηση, θα πρέπει να ασκηθεί ποινική δίωξη σε βαθμό κακουργήματος. Μόνο τότε, όταν έχουμε κατηγορία κακουργηματική, μπορεί να διαταχθεί προσωρινή κράτηση ή αν έχουμε πλημεληματική μεν κατηγορία, αλλά με θύματα εξαμελίας πάρα πολλά άτομα. Λοιπόν, άρα όλα, όπως σας είπα και προηγουμένως, εντάσσονται στο ποιος θα είναι ο νομικός χαρακτηρισμός.
Άρα αυτά τα έχει πει ο κ. Μητρακόπουλος προτού βγει η απόφαση του εισαγγελέα. Άρα, αν υπάρχει ποινική δίωξη που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε βαθμό κακουργήματος, είναι αναμένεται και η προφυλάκησή του. Ναι, είναι το συνηθέστερο. Άρα, αυτό το οποίο θα συμβεί είναι ο συγκεκριμένος να βρεθεί πίσω από τα κάγκελα των φυλακών. Και με πιο αιτιολογικό για να καταλάβει ο κόσμος, το πιθανότερο είναι ότι μπορεί να κριθεί ως υπότροπος τέλεσης νέων ιδίων αδικημάτων. Έτσι, γιατί μιλάμε από το 19 και έχουμε φτάσει 2021. Και το κάπως δεν το κάνει, το 19 ήταν η κοπέλα που το κατήγγειλε απλά. Έτσι. Και συνέχιζε και συνέχιζε και συνέχιζε. Ξαναλέμε λοιπόν, σε βαθμό κακουργήματος οι κατηγορίες. Και όπως είπαμε, παραπέμφθηκε σε ανακριτή για να απολογηθεί. Πολύ σωστά. Μάλιστα. Ραγδαίες οι εξελίξεις και βλέπουμε τουλάχιστον ότι έχουμε δικαστές οι οποίοι λειτουργούν όπως θα έπρεπε. Και μπράβο στον εισαγγελέα εδώ. Συγχαρητήρια. Και μπράβο στις εισαγγελικές αρχές. Εξπρές. Αυτό ήταν. Μπράβο. Εξπρές. Μπράβο και πάλι μπράβο.